πρόβλημα. Η άλλη κυρία λέει ότι έχει εθισμό στα γλυκά. Να σου πω, δεν έχει εθισμό στα γλυκά. Δεν έχει εθισμό στα γλυκά. Εσύ δεν τρέφομαι αρκετά και το σώμα μου ζητά γλυκά για να καλύψει την ενέργεια που δεν το έδωκα. Ο άλλος κόσμος λέει ότι νιώθει χάγια όταν βγαίνει στη ζυγαριά. Να μην βγαίνει, να μην πετάξει. Είπαμε τα πολλές φορές, δεν χρειάζεται ζυγαριά σαν μέτρο σύγκρισης. Ένας τρόπος για να βλέπεις την προσπάθεια σου, την πρόοδο σου, είναι το πώς νιώθεις, πώς αισθάνεσαι, πόση ενέργεια είχες και έχεις. Και βλέπε τον καθρέφτη σου, βλέπε τα ρούχα σου. Δεν χρειάζεται η ζυγαριά. Η ζυγαριά είναι ένας τρόπος να σε αποπροσανατολίσει που το στόχο σου. Γιατί, να το συνεχίσω, πολλές φορές η ζυγαριά αυξομειώνεται χωρίς να φταίμε εμείς με την αύξηση ή τη μείωση της. Αντιλαμβάνουμε υπόψη, σημαίνει να συσχετίζουμε με το τι έκαναμε χθες και να πούμε «Α, έκανα χθες τούτον, άρα σωστό, άρα κάνω το ίδιο». «Α, χθες έκανα τούτον και ευκήγε πάνω, η ζυγαριά, άρα πρέπει να κόψω παραπάνω φαΐ». Και σε είναι σταθερός, άρα πάμε πίσω στο άσπρο μαύρο. Εμείς θέλουμε να είμαστε στον γκρίζο.